Σήμερα θα κάνουμε unboxing έναν jump starter και θα τον δοκιμάσουμε. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε. Αυτό μας ήρθε από Banggood. Είναι ένα jump starter, δηλαδή εκκινητής κινητήρα. Αυτός λέει ότι είναι 18.000 mAh, 800 A. Έχει και τη θήκη του, όλα μέσα σε θήκη. Οδηγίες. Ωραία. Τα καλώδια εκκίνησης. USB-C για φόρτιση. Εδώ δεν έχει τίποτα άλλο. Και εδώ λογικά είναι το jump starter. Αυτό είναι. Λογικά από εδώ θα παίρνει μπροστά. 78% μπαταρία. Λοιπόν, θα το φορτίσουμε και θα κάνουμε τη δοκιμή να δούμε αν δουλεύει, αν βάζει μπροστά το αυτοκίνητο σωστά. Τώρα που το ξαναβλέπω, δεν βλέπω να έχει το μπρικάκι, το μετασχηματιστή, οπότε μάλλον χρειάζεται να βάλουμε από το κινητό μας. Θα δούμε αν φορτίζει. Λοιπόν, θα το δοκιμάσουμε σε ένα φορτιστή που έχω από κινητό Xiaomi. Ωραία. Ωραία, φορτίζει. 2,000 years later. Και αφού φορτίσαμε το jump starter στο 100%, πάμε να το τεστάρουμε. Η μπαταρία μας είναι στο 11,8 και πάμε να βάλουμε μπροστά. Δεν μπαίνει, οπότε πάμε να χρησιμοποιήσουμε το jump starter. Οι οδηγίες χρήσεως λένε ότι πρώτα θα πιάσουμε τους ακροδέκτες πάνω στην μπαταρία και μετά θα συνδέσουμε το jump starter. Οπότε πιάνουμε το θετικό, μετά το αρνητικό. Από ό,τι βλέπω έχει λαμπάκι εδώ, άναψε κόκκινο. Και τώρα θα συνδέσουμε το jump starter.
με την μπριζούλα. Αναβοσβήνει πράσινο, τώρα άναψε πράσινο, λογικά είναι έτοιμο. «100% μπαταρία», πάμε να το βάλουμε μπροστά. Και από ό,τι βλέπω πήρε και πολύ καλά μπροστά. Τώρα με την αντίθετη φορά που τα βάλαμε, βγάζουμε το jump starter και μετά βγάζουμε τους ακροδέκτες. Λοιπόν, να δούμε πόσο της 100 πήγε μετά από την εκκίνηση. 83%. Οπότε λογικά μπορεί να εκκινήσει και δεύτερη φορά χωρίς να το ξαναφορτίσεις. Και τα τελικά συμπεράσματα είναι ότι αυτό το jump starter, εφόσον κατάφερε να εκκινήσει ένα diesel κινητήρα 1900 κυβικών, μπορεί άνετα να εκκινήσει έως 3000 βενζινοκινητήρα. Οπότε ήταν πετυχημένο το τεστ. Για ό,τι απορίες έχετε, γράψτε μου στα σχόλια. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.